Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά η τοπική μας εκκλησία υποδέχεται απόψε τον κύριο Δημήτρη Καραγιάννη, διακεκριμένο επιστήμονα, άνθρωπο ο οποίος εργάζεται με τους ανθρώπους για τις ανθρώπινες σχέσεις, άνθρωπο ο οποίος δίνει μια μαρτυρία σύζευξης της επιστήμης, της ψυχικής υγείας και της πίστης, της θεολογίας, της παράδοσής μας, και με πολύ χαρά τον υποδεχόμαστε απόψε εδώ στα πλαίσια του Ελεύθερου Πανεπιστημίου. Ένας θεσμός που, από ό,τι βλέπετε κι εσείς, έχει αγκαλιαστεί από τον τόπο μας, σεβασμιότατε, και είναι σημαντικό το ότι έχουμε τη δυνατότητα ως τοπική εκκλησία να φιλοξενούμε πρόσωπα όπως ο κύριος Καραγιάννης, που έχουν δυνατότητα να μας ανοίξουν, να μας διευρύνουν λίγο τους ορίζοντες. Έτσι λοιπόν, με πολύ χαρά είναι το τέταρτο μάθημα απόψε. Υπενθυμίζω για όσους ίσως δεν έχουν δει την ανακοίνωση, ότι θα έχουμε και μια άλλη εκδήλωση αύριο στις 12 το μεσημέρι με τον κύριο Καραγιάννη, πιο ειδική αυτή τη φορά. Θα παρουσιάσουμε και θα συζητήσουμε πάνω στο βιβλίο του «Έρωτας ή τίποτα», εδώ, σε αυτόν τον χώρο, στις 12 το μεσημέρι. Για όποιον θέλει αύριο να δει τα πράγματα και από μια λίγο διαφορετική σκοπιά, δεν είναι μονάχα για τους πολύ νέους η εκδήλωση, είναι για όλους τους ανθρώπους, γιατί πιστεύω, κύριε Καραγιάννη, ότι ο έρωτας είναι για όλες τις ηλικίες, δεν έχει να κάνει με την νιώτη μόνο. Αύριο λοιπόν, όσοι θέλετε, είναι μια ευκαιρία, 12 το μεσημέρι σε αυτόν τον χώρο, θα έχουμε και μια δεύτερη εκδήλωση και τον ευχαριστούμε αληθινά. Όπως επίσης να υπενθυμίσουμε, σεβασμιότατε, ότι αύριο έχουμε και αιμοδοσία. Όσοι από εσάς μπορείτε, από 18-65 ετών, υπάρχει η δυνατότητα στο Πνευματικό Κέντρο του Αγίου Ιωάννου Πόλεως να δώσουμε μια φιάλη αίμα για την ενίσχυση της Τράπεζας Αίματος της Ιεράς Μητροπόλεως. Είναι σταυροπροσχήνηση ο Χριστός, όχι στην θεωρία μόνο, αλλά και στην πράξη. Η κυρία Πολυμέρη από το Διοικητικό Συμβούλιο της Ενώσης Χριστιανών Επιστημόνων θα προσφωνήσει και αμέσως μετά, κύριε Καραγιάννη, λόγω σε εσάς. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι. Ο κύριος Δημήτρης Καραγιάννης είναι παιδοψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής, διευθυντής του Κέντρου Παιδοψυχικής Υγείας, διδάκτορ του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου και καθηγητής στο Frederick University Κύπρου. Έχει διδάξει στη μετεκπαίδευση της Μαραζλίου Ακαδημίας και σε μεταπτυχιακά πανεπιστημιακά προγράμματα. Είναι μέλος διεθνών επιστημονικών εταιριών και οργανισμών που ασχολούνται με την ψυχική υγεία και την ψυχοθεραπεία. Έχει ιδρύσει με τη σύντροφό του, Ελένη Καραγιάννη, το θεραπευτικό και εκπαιδευτικό Ινστιτούτο Αντίστοιξη, στο οποίο εκπαιδεύονται ειδικοί της ψυχικής υγείας στην οικογενειακή και ομαδική ψυχοθεραπεία με βάση την υπαρξιακή συστημική θεώρηση. Ασχολείται με τα προβλήματα του γάμου και μελετά τους όρους λειτουργικότητας στις ανθρώπινες σχέσεις. Η κλινική του εργασία, βασισμένη στην ανάδειξη της μοναδικότητας του ανθρωπίνου προσώπου, αξιοποιεί τις ψυχικές δυνάμεις που διαθέτει κάθε άνθρωπος ανεξάρτητα από την όποια ψυχοπαθολογία του και προτείνει τον ευχαριστιακό τρόπο ζωής ως απάντηση στην φθορά της καθημερινότητας. Άρθρα του έχουν δημοσιευτεί σε επιστημονικά περιοδικά. Έχει συγγράψει το «Η αδικία που πληγώνει», το «Ρογμές και αγγίγματα» και το «Σχολική άρνηση», ενώ συμμετέχει σε συλλογικούς τόμους όπως «Για τη ζωή και την οικογένεια», «Ενδοοικογενειακή βία», «Βαλκάνια και ψυχική υγεία», «Αιμομιξία και θεραπευτικό πλαίσιο», «Θεολογία και ψυχιατρική σε διάλογο», «Παιδιά με υπερκινητικό σύνδρομο» και «Διαταραχές διαγωγής» και «Η ανθρώπινη επικοινωνία». Τώρα θα δώσω τον λόγο στον ίδιο, τον κύριο Καραγιάννη, να έρθει στο βήμα και να μας απευθύνει τον λόγο. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας.
Καλησπέρα σας. Σεβασμιότατε, καθώς και κύριοι φίλοι, είναι δίπλα μου άλλες 2 καρέκλες. Έχω παχύνει, αλλά όχι τόσο πολύ, να χρειάζομαι άλλες 2. Αλλά αυτό σημαίνει ότι μια που είπαμε να μιλήσουμε για το θέμα το πώς μπορεί κανείς να αξιοποιεί και να αναπτύσσεται στην παιδεία του και να προχωράει μέσω των ανθρωπίνων σχέσεων, σκέφτηκα ότι θα ήταν πολύ καλό αυτό το οποίο τούτη στιγμή προτείνουμε να το ζήσουμε κιόλας. Επομένως, θα σας ζητήσω 2 από εσάς εθελοντές που να έρθουν κοντά και αφού θα σχολιάσουν ή θα κάνουν ερωτήσεις ήδη στη διάρκεια του αυτό που θα κουβεντιάσουμε. Φυσικά θα είναι εντελώς άψογα, θα είναι οι πιο άψογοι, οι πιο τέλειοι, οι πιο σωστοί, οι πιο καλλιεργημένοι, εντάξει, ή αυτοί που δικαιούνται να έχουν την ελευθερία να μπορούν να κουβεντιάσουμε και θα έχω και εγώ μαζί τους το ίδιο τράκ που θα έχουν και εκείνοι. Οπότε, ένας άντρας και μια γυναίκα, εδώ είναι ευπρόσδεκτο. Επομένως, εδώ επιμένει ο πατήρ Θεμιστοκλής να πούμε ότι θέλουμε 2 εθελοντές, εσένα και εσένα. Λοιπόν, επιλέξτε. Δύο νέους ανθρώπους. 2 νέοι άνθρωποι. Διαλέξτε εσείς. Έλα, Στράτη, έλα, σίγουρα. Κοίταξε, αυτό το πρόσωπο δεν επιλέγεις. Μου λείπεις το ελευθέρο που δεν έχεις να πάει. Αγγελική. Έλα, Αγγελική. Έλα, ισορροπήρε. Έλα, Αγγελική. Πάτε την προφίλη. Με την κυρία. Στράτης, έλα. Βρέθηκε η γυναίκα σε λόγια. Έλα, Στράτη. Λοιπόν, εδώ οι κανόνες θα λένε ότι διακόπτεται οποιαδήποτε στιγμή υπάρχει, βάζετε οποιοδήποτε ερώτημα, οποιοδήποτε σχόλιο για να μπορούμε να πάμε και πιο πέρα. Όσο πιο παιδικά είναι τα ερωτήματα, δηλαδή όσο έχουν το δικαίωμα να πτύχεται χωρίς λογοκρισία, θα είναι και πιο καλά. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε να μιλήσουμε και να κουβεντιάσουμε. Καταρχάς, αυτό το στυλ το τόσο μακριά είναι συνήθως δύσκολο, γιατί και τι σημαίνει, γιατί πάμε να μιλήσουμε για επικοινωνία, για σχέση και κινδυνεύετε να μην έχετε σχέση εσείς μεταξύ σας. Ίσως αυτό να ήταν η ανάγκη μου και εσείς κάποιοι εδώ. Κινδυνεύουμε εμείς, εγώ να βλέπω τα πρόσωπά σας και να βλέπω ωραία πρόσωπα, να βλέπω ενδιαφέρον, αλλά εσείς να χάνετε το πρόσωπο του μπροστινού σας. Και επομένως αυτό είναι εκεί πίσω και αυτό είναι πολύ κρίμα. Έχουμε να μιλήσουμε λοιπόν για την παιδεία μέσα από τις σχέσεις. Και παιδεία, όταν θέλουμε να μιλήσουμε ουσιαστικά, είναι για την καλλιέργεια. Την καλλιέργεια του προσώπου μας, του εαυτού μας. Αυτό λοιπόν που έχουμε να δούμε είναι ότι ο καθένας μας γεννιέται σε ένα δεδομένο περιβάλλον, το οποίο δεν το έχει διαλέξει, με όρους και σε εποχές που δεν το έχει διαλέξει, και μέσα σε αυτό το περιβάλλον που ξεκινάει τη ζωή του έρχεται με πολλά δεδομένα, τα οποία είναι έξω από αυτό. Αυτό είναι μέσα στην οικογένεια που καλλιεργείται, μέσα στην οικογένεια που βρίσκεται και αναπτύσσεται, και
μετά από αυτό το βήμα της οικογένειας βρίσκεται να ανοιχτεί προς τα έξω ήδη από τα πρώτα χρόνια της ζωής του. Από τότε που αρχίζει να βγαίνει απ' έξω και να παίξει με τα άλλα παιδιά, από την πολύ μικρή ηλικία δηλαδή, ήδη αρχίζει μια αλληλεπίδραση. Και μέσα σε αυτή την αλληλεπίδραση είναι που σχηματίζει την ταυτότητά του. Ο καθένας μας δηλαδή λέει για το ποιος είναι, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχει οριστεί, όχι από τον ίδιο ή αντικειμενικά, αλλά από το καθρέφτισμα που δέχεται από τους σημαντικούς άλλους στο ξεκίνημα της ζωής του. Για το ίδιο θέμα που κάποιος μπορεί να χαρακτηριστεί ένα παιδί προβληματικό, για το ίδιο θέμα μπορεί κάποιος άλλος να καταγραφεί σαν ένα παιδί γενναίο. Θα σας πω ένα μικρό παράδειγμα, γιατί αυτά τα μικρά παραδείγματα είναι που μπορούν να μας φωτίζουν τα γεγονότα πολύ καλά. Αν ένα παιδάκι στην παιδική χαρά 4 χρόνων βρεθεί να χτυπήσει, εκεί που παίζει στις κούνιες και σκίσει το παντελονάκι του και ματώσει λίγο, τότε το βλέμμα και η στάση του γονιού που θα είναι δίπλα του θα του καθορίσει αυτό το γεγονός στην ιστορία της ζωής του. Θα βρεθεί δηλαδή κάποια μητέρα που θα πει «Πω, τι έκανες, μου λέγωσε το παντελόνι σου, πώς θα το γίνουμε, το παιδί μου, δεν προσέχεις, είσαι άτακτο». Και άρα θα καταγράψει τον εαυτό του ότι από μικρό ήταν ένα παιδί που δημιουργούσε προβλήματα γύρω του και δυσκόλευε τους άλλους, εάν η μητέρα ή ο πατέρας που είναι εκεί θα αρχίσουν να λένε «Πω, λένωθηκε, βρώμησε, το αίμα τρέχει, θα μολύθηκε, θα πρέπει να πάμε γρήγορα στο γιατρό να το κοιτάξουμε μήπως μολυθεί από τα μικρόβια γύρω», τότε από μικρό θα αρχίσει να ονομάζει τον εαυτό του ότι φοβόταν, ότι έλεπε προς τα ατυχήματα και θα μπορούσαμε να πούμε πολλές διαφορετικές τάσεις, ή μπορεί ένας γονιός να πει «Πω, παιδί μου, πόσο χαίρεσαι που παίζεις, πόσο σε καμαρώνω που είσαι τόσο ζωντανό παιδί, μπράβο, ένα φιλί, συνέχισε το παιχνίδι σου». Και άρα η ίδια πράξη θα καταγραφόταν στη ζωή του σαν ότι ήταν ένας ζωντανός άνθρωπος που λαχταρούσε τη ζωή, που έπαιζε, που ήταν δημιουργικό, και άρα η ίδια πράξη θα καταγραφόταν διαφορετικά. Και άρα ο καθένας μας ξεκινάει με δεδομένα για τον εαυτό του που ονομάζονται κάπως και τα οποία δεν είναι υποχρεωτικά να είναι όπως τα έχουμε στην αρχή. Εάν συνεχίσουμε τη ζωή μας μέσα από τα δεδομένα που έχουμε στο ξεκίνημα της ζωής μας, τότε αυτό θα παραμένει σε όλη μας τη ζωή. Όταν όμως ερχόμαστε με κάποιους άλλους σε επαφή, έξω από το σπίτι, έξω από τα δεδομένα της οικογένειάς μας, τότε συναντούμε ανθρώπους που τα ίδια στοιχεία, τα οποία εμείς τα χαρακτηρίζαμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο, αυτοί να τα διαβάζουν διαφορετικά. Και αυτό φυσικά στην αρχή μας δημιουργεί σύγκρουση, δυσκολία. Τι γίνεται εδώ, γιατί ο άλλος το βλέπει έτσι, αφού εγώ το βλέπω διαφορετικά. Επομένως, από πολύ νωρίς, όταν βγαίνουμε από τα όρια της οικογένειας και που έχουμε δεδομένα στοιχεία για το πώς ονομάζονται τα πράγματα, αρχίζει μια διαφορετική στάση που να λέμε τι είναι η πραγματικότητα αυτή. Ποιος είμαι, πώς με βλέπω. Και αρχίζει δηλαδή ένα καθρέφτισμα στα μάτια των άλλων, που αυτός το καθρέφτισμα στους διαφορετικούς καθρέφτες βγάζει διαφορετικό αποτέλεσμα. Σαν αποτέλεσμα ψάχνουμε να βρούμε φίλους, γνωστούς ή αργότερα συντρόφους, στους οποίους προσπαθούμε να βρούμε κάποια στοιχεία που να μπορούμε να υπάρξουν. Και αυτά τα στοιχεία που μας φέρνουν κοντά είναι αυτά που αφορούν την οικειότητα. Αυτά που μας είναι γνώριμα, αυτά με τα οποία έχουμε μάθει να συνυπάρχουμε. Να έχουν την ίδιες αναγνώσεις που είχαμε και εμείς στη δική μας ζωή. Επομένως,
Με αυτόν τον τρόπο, όταν ξεκινάμε τη ζωή μας, βρίσκουμε τους ανθρώπους με τα αντίστοιχα στοιχεία για να μπορούμε να συμφωνούμε, να συνοούμαστε και να νιώθουμε ασφάλεια. Γιατί το γνώριμο μου δημιουργεί την ασφάλεια. Όμως, καθώς ερχόμαστε σε σχέση με άλλους ή ακόμα και με τους φίλους που ερχόμαστε σε σχέση, αρχίζουν να υπάρχουν και διαφορετικά στοιχεία, γιατί δεν μπορούν να είναι ακριβώς τα ίδια, ούτε με τον ίδιο στον αδελφό δεν μπορούν να είναι τα ίδια, και επομένως αρχίζει αυτό το ερώτημα πάλι για το σχηματισμό ταυτότητας. Αυτό στην πρώτη φάση του σχηματισμού ταυτότητας έρχεται η ταυτότητά μας να σχηματιστεί σε διαφορετικές ηλικίες. Η πρώτη σημείο ταυτότητας που υπάρχει είναι στην ηλικία των 2-2,5 χρόνων. Στην ηλικία 2-2,5 χρόνων, ξέρετε τα πιτσιρικάκια που σε κοιτάζουν σε αυτή την ηλικία και σου λένε όχι. Τα έχετε υπόψη σας? Έτσι. Λοιπόν, σε κοιτάζουν με ειδονή και όταν λένε το όχι, που δεν είναι μια αντίδραση, αλλά είναι ένα πανηγύρι ότι εγώ είμαι ξεχωριστός από σένα. Νιώθουν μεγάλη ικανοποίηση ότι νιώθουν ότι είναι διαφορετικοί άνθρωποι από το γονιό που μέχρι εκείνη τη στιγμή νιώθαν ότι ήταν ένα, ότι ήταν συγκίνητο. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο έχουμε το δούμε περίεργα, σαν κάτι αρνητικό, μια διδαστική στάση, αλλά σαν μια πρώτη άποψη ότι υπάρχει σαν ξεχωριστός εαυτός. Το ίδιο πράγμα έχουμε να το δούμε αργότερα στην εφηβεία. Όταν μιλάμε για την εφηβεία, συνήθως μένουμε με όρους αντίφασης, τι προβληματική που είναι και τι προβλήματα μας δημιουργούν, αλλά στην πράξη αυτό που γίνεται είναι να αρχίζουν να ορίζουν πάλι την ταυτότητά τους. Το σημαντικό στοιχείο λοιπόν εκεί είναι πάλι ότι θέλω να σχηματίσω την ταυτότητά μου, να δω ποιος είμαι, και άρα για να πω ποιος είμαι, χρειάζεται να αμφισβητήσω τα δεδομένα. Να κοιτάξω στο καθρέφτη για να έχω εγώ μια άποψη για το ποιος είμαι. Ήμουν εν τέλει αυτό το άτακτο προβληματικό παιδί, είναι που είμαι ποιος, και εκεί ξαναμπαίνει το θέμα της ταυτότητας. Κάποιοι μένουν μόνο σε αυτά τα στάδια και δεν αναρωτιούνται στη συνέχεια, προσπαθούν να κινήσουν τον εαυτό τους και βγαίνουν να είναι έτσι σε όλη τους τη ζωή. Αυτό κινδυνεύει να δημιουργεί στερεότυπα στα οποία υπάρχουν και στα οποία είναι κλειστά. Σαν να είμαστε το δεδομένο που δεν θέλουμε να κρατούμε. Όταν ανοιγόμαστε κι άλλο στη ζωή, όταν βρισκόμαστε πια και στην εφηβεία και μετά να ανοιγόμαστε προς τη ζωή, όταν έρχεται το ερώτημα από τους συμμαθητές, από τις οικογένειες των άλλων, από τη τηλεόραση, από το ίντερνετ, σαν στοιχεία που έρχονται και διαφορετικές θεωρήσεις για τα ίδια πράγματα που εμείς είχαμε, αρχίζουμε και αναρωτιόμαστε κι άλλο ποια είναι η στάση μας. Εκεί λοιπόν, μέσα στην επιλογή συντρόφου, στις πρώτες σχέσεις που γίνονται, είναι και έρχεται και αναρωτιέται κανείς με ποιον άνθρωπο θα υπάρξει δίπλα. Και βρίσκεται να ερωτεύεται, βρίσκεται να σχετίζεται προκειμένου να έχει κάποιον δικό του άνθρωπο. Η φαντασίωση είναι ότι η τέλεια σχέση θα είναι εκεί που θα συμπίπτουν σε όλα. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι δεν γίνεται. Γιατί, δεν είναι καλός ο άλλος. Ψάχνουμε το τέλειο και ψάχνουμε τον εαυτό μας. Ναι. Ψάχνουμε το τέλειο. Με τη φαντασίωση ότι εμείς είμαστε τέλειοι ή ότι θα έρθει το τέλειο να καλύψει τις ατέλειες μας. Το πρώτο, το είμαστε τέλειοι. Είμαστε τέλειοι, αλλά όχι ακριβώς. Σημαίνει, και είπα πολύ παρακάτω, σημαίνει ότι εκεί είναι μια φαντασίωση για το τέλειο. Γιατί μέσα σε όλο αυτό το παιχνίδι είναι ότι αν θα ήταν να υπάρχει ο άλλος που να συμφωνεί σε όλα μαζί μας,
τότε δεν θα μιλάγαμε για μια καλή σχέση δύο διαφορετικών προσώπων που κρατάει ο καθένας τη δική του προσωπική ταυτότητα, αλλά θα μιλάγαμε για ένα καθρέφτισμα που δεν υπάρχει ο άλλος. Είναι το κλασικό που λέμε με τον Άρκισο και με τη Λίμνη, που ο άλλος δεν υφίσταται, υπάρχει μόνο για να βλέπω τον εαυτό μου στα δικά του μάτια. Άρα να ακούω αντίχηση αυτού που λέω, αυτό που υπάρχω. Αυτό μοιάζει πολύ όμορφο. Να θέλω να έχω γύρω μου ανθρώπους που να συμφωνούν στα πάντα μαζί μου. Αν γίνει αυτό, τότε αυτό που θα έχει σαν αποτέλεσμα, ενώ μοιάζει τόσο ελκυστικό να έχεις γύρω στους ανθρώπους να συμφωνούν με τα πάντα μαζί σου, τόσο ασφαλές, στην πράξη είναι αφόρητα κλειστό. Δεν υπάρχει σχέση, δεν υπάρχει επικοινωνία, δεν υπάρχει μοίρασμα, καθώς είμαστε ένα. Συμφωνούν σε ό,τι λέω. Άρα δεν έχουν υπόσταση. Άρα δεν εμπλουτίζομαι από τη διαφορετικότητά τους. Γιατί η διαφορετικότητα του άλλου με δυσκολεύει, αλλά ταυτόχρονα με εμπλουτίζει. Εάν μπορώ να σχετιστώ με τον άλλον και σχετίζομαι, τότε αυτό που θα δω είναι ότι αυτό που με δυσκολεύει είναι αυτό από το οποίο έχω να κερδίσω. Με δυσκολεύει, ό,τι με δυσκολεύει στον άλλον, με δυσκολεύει αυτό το στοιχείο το οποίο είναι δικό μου και δεν μπορώ να το αξιοποιήσω. Βέβαια στην εφηβεία συμβαίνει και κάτι άλλο. Πολλές φορές διαφοροποιούν τα παιδιά σε σχέση με τους γονείς, αλλά στην προσπάθειά τους να... Δηλαδή, στην αντίθετη περίπτωση, δεν προσπαθούν ο άλλος να μοιάσει με αυτούς ή να βρουν άτομα που τους μοιάζουν στην αρχιστική αυτή η εποχή, αλλά οι ίδιοι προσπαθούν να μοιάσουν με τους γύρω τους, τους συμμαθητές τους κτλ. Προσπαθώντας να ανήκουν με τον τρόπο. Δηλαδή, από τη στιγμή που υπάρχει μια αντίθεση σχέση με την οικογένεια, προσπαθούν να καταλάβουν πού βρίσκονται, αυτή η ανασφάλεια του ποιου είναι, δηλαδή εξερευνούν τον εαυτό τους, αλλά δεν είναι ακριβώς σίγουροι. Μέσα από αυτή την ανασφάλεια δηλαδή, που προκύπτει την αναζήτηση, προσπαθούν να μοιάσουν σε κάτι που βλέπουν γύρω. Πολλές φορές βλέπουν τα παιδιά να μιμούνται δηλαδή τους γύρω. Οπότε υπάρχει και αυτή η... Άρα, από τη μεριά των εφήβων, την ίδια ώρα που αμφισβητούν τους δικούς τους, την ταυτότητα από την οποία προέρχονται, την ίδια ώρα αναζητούν κάπου να ανήκουν, να νιώθουν οικία και να είναι σημαντικοί μέσα σε αυτό. Και άρα γι' αυτό αρχίζουν και φοράνε όλοι τα ίδια ρούχα. Γι' αυτό η κάθε φίλη έχει που σχεδόν τα ίδια τραγούδια, η ίδια εμφύλιση, το ίδιο δύσκολο, ο ίδιος τρόπος διασκέδασης, για να μπορούν να ανήκουν την έντονη μέσα του ζωή. Εμάς όμως, τι μας δυσκολεύει? Γιατί έχουμε να δούμε εμείς ως προς αυτό που μας δυσκολεύει. Όλους το ίδιο μας δυσκολεύει. Σε ένας καθηγητής, μέσα στη τάξη, έχει κάποια παιδιά. Ποιο παιδί το δυσκολεύει? Αυτό που κάνει φασαρία ή αυτό που είναι δουλειαγμένο μέσα στην απογοήτευση και με κατεβασμένο το κεφάλι? Δεν είναι το ίδιο για όλους. Υπάρχουν κάποιοι καθηγητές που δυσκολεύονται από το ζωηρό παιδί, υπάρχουν κάποιοι καθηγητές που θα δυσκολευτούν από το δουλειαγμένο παιδί. Τι είναι αυτό? Γιατί σε κάποιον το δυσκολεύει το ένα και γιατί σε κάποιον το άλλο? Και εκεί είναι που έχουμε να καταλάβουμε ότι μας δυσκολεύει το στοιχείο του δικού μας εαυτού που δεν έχουμε μπορέσει να λειτουργήσουμε. Δηλαδή, αν είναι μια νέα καθηγήτρια που είχε παιδευτεί σαν καλό κορίτσι από τον αδελφό της, τον πολύ
αύριο τώρα που είχε ένταση, όταν θα έχει κάποιο μαθητή που μπορεί να βγάζει μεγάλη ένταση, να τις φέρνει στην ίδια δύσκολη θέση που την έφερνε και ο αδερφός. Άρα, σε εκείνη είναι που θα μπορεί να σκεφτεί ότι όχι να το δει σαν κάτι κακό απ' έξω από εκείνη, αλλά σαν κάτι που τη δυσκολεύει και που έχει η ίδια να το αντιμετωπίσει. Έχει η ίδια να δει πώς θα το φέρει στη ζωή της, τι είναι αυτό, γιατί την δυσκολεύει, τι δικό της αγγίζεται. Εάν πάλι κάποιος είχε τη μητέρα του μες στην κατάθλιψη, που την έβλεπε να βουλιάζει, ό,τι και να έπαιρνε, να της πήγαινε τα πιο ωραία νέα και αυτή να βούλιαζε στα δικά της, όταν θα βλέπει το κοριτσάκι που βουλιάζει, να το φέρνει σε απόγνωση, γιατί είναι τα δικά του στοιχεία που δυσκολεύονται σε αυτή τη συνάντηση. Επομένως, ενώ μοιάζει ότι οι άλλοι μας δυσκολεύουν στη σχέση μαζί μας, είναι αυτοί που εν δυνάμει μας μεταφέρουν στοιχεία για τη δική μας αυτογνωσία. Αν μπορώ δηλαδή να καταλάβω το τι με δυσκολεύει στη σχέση με τους άλλους, τότε κάτι κερδίζω εγώ για μένα. Και εδώ είναι το ερώτημα. Θα σχετίζομαι μαζί τους, με τους άλλους ανθρώπους, με αυτούς που με δυσκολεύουν, ή θα τους ανέχομαι? Διαφέρει το να σχετίζομαι με τους ανέχομαι. Νομίζω... Δεν είναι καλό να τους ανεχόμαστε τους ανθρώπους. Και διαφορετικά για το καθένα. Άρα να λέμε, τι να κάνω σε αυτή τη ζωή. Τρόπους. Τρόπους. Να τους πλησιάσουμε. Γιατί, αφού με δυσκολεύουν. Είναι ωραίο να... Να μπούμε και σε άλλα γήπεδα που δεν ξέρουν. Ναι, βοηθεύει. Βοηθεύει. Και βοηθεύουν πραγματικά τα καινούργια μέρη. Ναι. Αν θέλετε, πάρτε το μικρόφωνο. Πολύ ωραία κάνετε, πολύ βοηθάτε. Και δώστε το κάτω και εμείς εδώ θα είμαστε με το ένα μικρόφωνο. Η ερώτηση μου είναι η εξής. Πόσο εύκολο είναι να τους πλησιάσουμε, μου πείτε δεν θέλουμε να τους ανοιχτούμε, γιατί θέλουμε να ζήσουμε ευχαριστιακά και σύμφωνα με τον Θεού και με τον ωραίο τρόπο ζωής. Πόσο εύκολο είναι να τους πλησιάσουμε τη στιγμή που αυτός που δεν αντέχουμε είναι ο εαυτός μας. Αφού είπατε αυτό που μας ενοχλεί είναι αυτό που δεν έχουμε μας πει. Είναι πολύ δύσκολο να βρεις τρόπο να πλησιάσεις. Θα πλησιάσεις μια φορά την επόμενη μέρα θα τα ακούσεις χειρότερα. Όντως. Δεν είναι εύκολο. Είναι εγωιτευτικό, δεν είναι εύκολο. Είναι συναρπαστικό κατά τούτο ότι έχω να υπερβώ τον εαυτό μου για να τον συναντήσω. Έχω να μπω σε μια κατάσταση όπου ό,τι κάνω, αν θα το δούμε σε αυτό που λέγαμε, δεν θα είναι υποχρέωση, αλλά θα είναι συμφέρον. Έχουμε μάθει να βλέπουμε το συμφέρον μόνο στο επίπεδο εκμεταλλευτικό, που δεν είναι συμφέρον μας. Έχουμε μάθει να θεωρούμε ότι είναι κακό να κοιτάζουμε το συμφέρον μας, την ίδια στιγμή που μιλάμε για τα καλά και συμφέροντα της ψυχής μόνο. Είναι προς το συμφέρον μας να μπορούμε να δούμε αυτό που με δυσκολεύει, για να μπορώ, γιατί αν το δω, θα έχω πιο καλή ζωή. Άρα, αν πρέπει να τον ανεχθώ, αν πρέπει να τον πλησιάσω, τότε δεν το θέλω, δεν μου αρέσει και πρέπει να το βάλω στα πόδια. Αν όμως το δω σαν προς το συμφέρον μου, τότε έχω να καταλάβω
καταλαβαίνοντας το τι είναι αυτό που με αγγίζει, που με δυσκολεύει, έχω να κερδίσω και να πάω προς την αυτογνωσία. Ναι. Και σε αυτό που λέτε, για να το πάμε, είναι ότι όταν μπαίνουμε να ανεχθούμε κάποιον, τότε δεν θα τον συναντήσουμε ποτέ. Όταν δηλαδή κάνουμε αυτό που λέμε υπομονή, που δεν είναι η αρετή της υπομονής, αλλά είναι η ανοχή, τότε στην ουσία μας πιάνει χώρο, μας στεναχωρεί. Γιατί η στεναχώρια σαν συναίσθημα είναι η αίσθηση του στενού χώρου. Εκεί που δεν μπορώ να υπάρχω με τον άλλον, γιατί νιώθω αυτό το τόσο που μου κλέβει τον χώρο και δεν μπορώ να υπάρξω. Τότε δεν μπορεί να είναι συναρπαστικό. Εάν πρέπει να πω να τον αντέξω, τότε δεν θα μπορέσω. Θέλω να σας είμαι τίμιος. Κανέναν δεν μπορούμε να αντέξουμε. Κανέναν δεν μπορούμε να αντέξουμε. Μπορούμε να αγαπήσουμε. Μπορούμε να αναδείξουμε, όχι να αντέξουμε. Και γι' αυτό η διαδικασία της συγχώρεσης που απαιτεί να είμαι κοντά σε κάποιον που με δυσκολεύει, δεν μπορεί να γίνει όσο καιρό βρίσκομαι κάτω από το που μου πατάει το πόδι, όσο βρίσκομαι ακόμα στη διαδικασία που με δυσκολεύει. Έχω να τραβηχθώ λίγο και να δω το δικό μου εαυτό πρωτού το συναντήσω. Και γι' αυτό όταν υπάρχουν οι άνθρωποι που πολλές φορές εμάς βγάζουν κατάθλιψη, είμαι εκεί που είναι τόσο θυμωμένοι και έχουν παθητικά δεχτεί την κατάσταση σαν να είναι μοιραία. Έχουν, για να μπορέσει να γίνει κάτι διαφορετικό, να τραβηχθούν, να βρουν τον εαυτό τους και να μπορέσουν να συναντήσουν τον άλλον. Άρα απαιτεί στοιχείο αυτογνωσίας πριν πάω να συναντήσω τον άλλον με τρόπο που να είναι καλό. Απλώς ήθελα να, ακούγοντας τόσα όμορφα πράγματα, ήθελα να πω το εξής, ότι στη ζωή μέσα στην οποία ζούμε υπάρχουν πολλοί άνθρωποι με τους οποίους συνυπάρχουμε. Μας περιβάλλουν, συνυπάρχουμε. Εάν ένας ο οποίος έχει και ισχυρή προσωπικότητα και δύναμη ψυχής, μεγαλείο ψυχής, δεν το σκέφτεται, θέλω να πιστεύω, αλλά εσείς θα μας απαντήσετε, δεν σκέφτεται ότι πρέπει να ανεχθώ. Αν το σκεφτείς εκ των προτέρων ότι θα τον ανεχθώ, είτε τον έναν είτε τον άλλον τύπο, όπως είναι, αν ένας είναι καταθλιπτικός, αν ένας είναι χαρούμενος, αν ένας είναι αισιόδοξος και ούτω καθεξής. Το θέμα είναι εγώ μέσα μου τι έχω κάνει στον εαυτό μου, τι προλυαίνω στον εαυτό μου για να αποδεχθώ τον οποιονδήποτε άνθρωπο. Είτε είναι μέσα στο περιβάλλον της οικογένειας, θέλω να πιστεύω, είτε είναι μέσα στο περιβάλλον το κοινωνικό, είτε ακόμη και στο δικό μας, το εκκλησιαστικό. Μερικές φορές, έτσι προσωπικά, έχει πει κουβεντιά με τον Κασπύρο και μου λέει «Μα, δεν τίθεται θέμα να ανέχομαι, είναι θέμα ότι πραγματικά τον κάθε έναν άνθρωπο ο οποίος με πλησιάζει, αυτό σας το λέω να εξομολογήσει. Ποτέ μέσα μου δεν σκέφτηκα ότι αυτός έχει μικροψυχία. Ποτέ δεν σκέφτηκα ότι αυτός είναι γκρινιάρης. Ποτέ δεν σκέφτηκα ότι αυτός με υπερβάλλει. Απλώς αποδέχομαι τους ανθρώπους με αυτό το οποίο είπατε και προηγουμένως, με πολύ μεγάλη αγάπη. Αν έχει δηλαδή ένας μέσα στην ψυχή του, μέσα στην καρδιά του αγάπη, τότε θέλω να πιστεύω ότι όλος ο κόσμος μπορεί να αγκαλιάζεται από τον έναν και από τον διπλανό και από όλη την ομίγυρη. Αν έχω ένα λάθος, παρακαλώ έτσι βοηθήστε με, γιατί και εγώ είμαι ο συμμετέχων απόψε στην ωραία αυτή πνευματική παντεσία. Ευχαριστώ. Μιλήσατε για μεγαλείο ψυχής, μιλήσατε για μια αγάπη που είναι όριμη και που είναι φτάσιμο. Αν θα πρέπει να μιλήσουμε το πώς καλλιεργείται και φτάνει κανείς αυτό,
Εάν έχει μια μητέρα που γκρινιάζει διαρκώς, θα πει ότι δεν αντέχω αυτή την παλιογκρινιάρα. Δεν θα θέλει να ακούει. Δεν μπορείς, δεν αντέχεται κανείς να γκρινιάζει. Δεν αντέχεται κανείς που να βγάζει μόνο κούραση. Δεν αντέχεται κανείς που να φέρνει μόνο μιζέρια. Αν υπάρχει αυτό, διαβρώνει το πλαίσιο, δημιουργεί ένα κλίμα. Μέσα μπαίνουμε σε ένα κλίμα μικρό, πώς είναι να έχει μια τέλειωτη γκρινιάρα βροχή, που τώρα που βγήκε είχε ήλιο αυτές τις μέρες, είδατε ότι βγήκε ο κόσμος απ' έξω και έλεγε τι ωραία που είναι. Όταν έχει τον γκρινιάρικο καιρό, δυσκολεύεται. Αυτό, άρα φανταστείτε μέσα στα σπίτια, μέσα στις οικογένειες, μέσα στις σχέσεις, μέσα στις φιλίες, να υπάρχει αυτό το κλίμα της μιζέριας. Ένας άνθρωπος που έχει ζωή, που έχει ζωντάνια, ένα νέο παιδί, μέσα σε αυτό το κλίμα της μιζέριας, θα μοιάζει σαν να δημιουργεί αυτός τις δυσκολίες, σαν αυτός να παράγει το πρόβλημα, καθώς θέλει να ζήσει. Όταν θα έχουμε να πούμε, γι' αυτό έχουμε να δούμε την παιδεία με τη μορφή της καλλιέργειας, τις σχέσεις με τη μορφή της καλλιέργειας της προσωπικής. Όταν θα φτάσει δηλαδή κανείς να προχωράει τη ζωή του με αυτόν τον τρόπο, αρχίζει να υπερβαίνει. Ελάτε να σας ρωτήσω το γνωστό μου ερώτημα. Κάθε εμπόδιο, Για καλό. κάθε εμπόδιο, Για καλό. άρα να σας ευχηθώ πολλά εμπόδια στη ζωή σας. Αν έχετε έρθει με αυτοκίνητο να έχει σκάσει το λάστιχο, να πάτε και να βρείτε ότι έχει πλημμυρίσει λίγο το σπίτι σας. Εντάξει, μικρά πράγματα, δεν σας είπα τίποτα σημαντικό. Εντάξει, ούτε ατυχήματα, ούτε αρρώστιες. Κάθε εμπόδιο δεν το θέλουμε. Δεν το επιθυμούμε. Πάμε τίμια. Γιατί θα πούμε τα ωραία λόγια, αλλά μετά μόλις θα βρεθείτε εσείς με το σκασμένο λάστιχο, σας είπα το πιο αθώο, θα κλωτσάτε το αυτοκίνητο. Αν πούμε λοιπόν σε μια πραγματικότητα, είναι ότι κάθε εμπόδιο δεν είναι επιθυμητό. Κάθε εμπόδιο είναι για κακό. Το εμπόδιο. Άρα, μπροστά στα εμπόδια, πολλοί τα χρησιμοποιούν σαν άλοθη για να κολλήσουν και να μην προχωρήσουν τη ζωή τους. Είχα τους γονείς μου, έτσι τι να κάνω. Μου έτυχε αυτό, τι να κάνω. Οι συνθήκες οι άλλοι. Άρα τα εμπόδια τα βρίσκω σαν άλοθη για να μην προχωρήσω. Τότε μιζεριάζω. Εάν όμως πω ότι έχω να προχωρήσω τη ζωή μου παρόλα τα εμπόδια, τότε σημαίνει ότι θα παράξω δυνατότητες, δεξιότητες, skills, ικανότητες για να το υπερβώ. Οπότε, αν βρω τη δυνατότητα να υπερβώ το εμπόδιο, τότε εκ των υστέρων το εμπόδιο θα ήταν για καλό, γιατί μου έδωσε κι άλλες δυνάμεις, αξιοποίησα κι άλλες δυνάμεις που πριν δεν φανταζόμουν ότι υπήρχαν. Άρα, εάν δεν βρίσκω τα εμπόδια σαν άλοθη και ξέρω ότι θα υπάρχουν εμπόδια στη ζωή μου, θα έχω πάρα πολλά εμπόδια στη ζωή μου, τότε η τέχνη να μπορώ να τα αντιμετωπίζω θα μου δίνει ομορφιά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όσοι αγαπάνε τα μαθηματικά θέλουν να έχουν προβλήματα που τους δυσκολεύουν, γιατί γίνονται καλύτεροι. Δεν σημαίνει ότι δεν δυσκολεύονται, δεν σημαίνει ότι κάποια στιγμή πάβεις να δυσκολεύεσαι, σημαίνει ότι γίνεται προκλητικό. Άρα, εάν εσύ μπαίνεις με τη θεώρηση ότι οι άλλοι σου δημιουργούν δυσκολίες, αλλά εσύ θα κερδίσεις στη σχέση μαζί τους, τότε πραγματικά αυτό παίρνει η άσκηση. Η άσκηση άρα, δεν θα είναι το να αντέξω αλλά τον άλλον, αλλά να συνειδητοποιήσω τις δικές μου δυσκολίες στη σχέση με τους άλλους. Άρα η πνευματικότητα αυτή είναι κάτι η οποία δεν έχει ποτέ ένα τέλος. Υπάρχει κάτι άλλο?
Ξέρετε, είναι η φαντασίωση που έχουμε και για τον εαυτό μας, ότι πρέπει να είμαστε τέλειοι σωστοί, οπότε όταν τον πιάνουμε κάποιες στιγμές να δυσκολεύεται, δυσκολευόμαστε πάρα πολύ, γιατί νιώθουμε σαν να χάνουμε το έδαφος. Αν μιλήσουμε και μιλάμε τούτη τη στιγμή για μια καλλιέργεια του εαυτού, σημαίνει ότι ποτέ δεν θα τελειώσει αυτό, άρα πάντοτε ατελείς θα είμαστε. Αν έχουμε δεχτεί βλέμμα σε αυτό που λέγαμε στο ξεκίνημα, ότι μας βλέπουν οι γονείς μας με ένα βλέμμα που μας κοίταζε σαν να είμαστε προβλήματα εάν είχαμε μια δυσκολία, τότε πραγματικά είναι που μόλις θα έχουμε μια δυσκολία, δεν θα μπορούμε τον εαυτό μας, γιατί άτελά μας θα έχουμε υιοθετήσει εκείνο το βλέμμα των γονιών που μας κοιτάζει σαν να μην είμαστε εντάξει. Και αυτό που πραγματικά έχουμε να συνδυάσουμε είναι στη σχέση μας με τους άλλους, είναι ότι προσέχουμε πολλές φορές τα λόγια που θα πούμε, αλλά δεν προσέχουμε το βλέμμα που τους ρίχνουμε. Και αυτό το απογοητευτικό βλέμμα, σαν τώρα, ως πότε παιδί μου, άντε μπράβο, δεν σου μιλάω, αλλά κάνει μια προσπάθεια και σε κοιτάζω σαν έλα, δηλαδή ακόμα, τέλειωνε. Αυτό, ξέρετε αυτό το βλέμμα. Δεν υπάρχει στην Κέρκυρα, ωραία, εντάξει. Είμαστε αγγελούδια. Δεν είμαστε ούτε αγγελούδια, ούτε εκπεσόντες άγγελοι. Άνθρωποι που το παλεύουμε και που έχουμε τη δυνατότητα σε αυτή την αλληλοσχέτιση να παράγουμε κάτι διαφορετικό. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ανθρώπους και στη συνέχεια της ζωής μας, που και εμείς να είμαστε αυτό, που θα κοιτάζουμε τον άλλον με ένα τέτοιο τρόπο που θα μπορεί να το κοιτάζει με τέτοιο τρόπο που να του λέει ότι έχεις τα χάλια σου, αλλά δεν είσαι τα χάλια σου. Εμείς, ξέρετε, δουλεύουμε και έχουμε δουλέψει με τις χειρότερες παθολογίες. Δεν υπάρχει ψυχοπαθολογία που δεν την έχουμε ακούσει. Και δεν μιλάω μόνο για τις γνωστές, τις πηγές και τα θλίψεις αυτά, αλλά μέσα στις λειτουργίες που υπάρχουν μέσα στις ανθρώπινες σχέσεις. Αναρωτιέμαι αν υπάρχει κάποια λειτουργία ακόμα που να μην την έχουμε δει. Αλλά παρόλα αυτά, ενώ έχουμε τόσες λειτουργίες που συναντάμε κάθε μέρα στο γραφείο μας, ταυτόχρονα ζούμε διαρκώς το θαύμα της ομορφιάς των ανθρώπων. Έχουν πολύ ομορφιά οι άνθρωποι. Αυτό το βλέμμα είναι που αξίζει να αναρωτιόμαστε αν το ρίχνουμε κι εμείς τον εαυτό μας. Είναι το βλέμμα που λέει ότι είναι δεν είσαι εντάξει, έτσι δυσκολεύεσαι, αλλά ρε παιδί μου, αξίζεις, έχεις κάτι από κάτι, που είσαι πολύτιμος, που έχεις, δεν μπορείς να απογοητευτείς από τις αποτυχίες σου, γιατί αυτό που κινδυνεύουμε να κοιτάζουμε είναι όταν έρχονται οι άνθρωποι, έρχονται για να μας φέρουν τα προβλήματά τους, έρχονται για να μας φέρουν τις δυσκολίες τους. Και σαν να μην νιώθουμε το πόσο σημαντικό είναι να φέρουν και την ομορφιά τους. Δηλαδή, όταν θα μείνετε σε αυτό που λέτε, στις δυσκολίες που έχουμε σαν άνθρωποι, έχουμε ξεχάσει να εστιάσουμε τι καλό έχουμε και σαν άνθρωποι. Αυτό δεν είναι εγωισμός. Δεν είναι εγωισμός το να μπορώ να χαίρομαι και τα καλά στοιχεία του εαυτού μου. Υπάρχει κάποιος εδώ που δεν έχει ομορφιά στο πρόσωπό του, που δεν έχει εκείνα τα στοιχεία που αξίζει να πει το δόξα τω Θεώ ο ίδιος ή γύρω εμείς να πούμε το
δόξα του Θεού που υπάρχει και αυτός ο άνθρωπος γύρω μας? Υπάρχει κάποιος εδώ? Το χαμόγελο σας, που εγώ το βλέπω, δείχνει ότι όταν βάζεις διαφορετικό το ερώτημα, παίρνει διαφορετικές απαντήσεις. Αν μένουμε δηλαδή στη δυσλειτουργία μας μόνο, στα προβλήματά μας μόνο, τότε κάποια στιγμή νιώθουμε σαν να μην αντέχουμε οι ίδιοι τον εαυτό μας. Ενώ εάν μπορέσουμε να δούμε την ομορφιά που υπάρχει παρόλα τα χάρια μας, τότε κάτι διαφορετικό γίνεται. Ναι. Συμφωνώ με αυτό που είπατε, κύριε καθηγητά, τώρα στο τέλος, αλλά με προβληματίζει το ερώτημα, μάλλον πώς τα ανθρώπινα πάθη, ο εγωισμός, η κακία που έχουμε μέσα μας, όλα αυτά, επηρεάζουν, δηλητηριάζουν τις ανθρώπινες σχέσεις. Πώς μπορούμε να υπερβούμε τον κακό εαυτό μας. Δηλαδή το κακό, πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Δεν υπάρχει το κακό. Μπαίνει μέσα στη ζωή μας και μας επηρεάζει. Βέβαια, καλό είναι να βλέπουμε τη θετική όψη των πραγμάτων και να βλέπουμε τα θετικά στοιχεία στον άλλον. Και αυτό είναι σωστό που είπατε. Αλλά πώς μπορούμε να υπερβούμε τα κακά στοιχεία της αμεζονίας, του εγωισμού, της κακίας κλπ. Ξέρετε, αυτό που κινδυνεύουμε να δούμε είναι να δίνουμε οντότητα στο σκοτάδι. Να θεωρούμε ότι το σκοτάδι, το κακό, έχει δύναμη. Είναι παγίδα. Θέλω να είμαι πολύ ξεκάθαρος. Στη φυσική, το σκοτάδι δεν έχει οντότητα. Είναι η απουσία φωτός. Ένα κεράκι να ανάψει στο πιο μεγάλο σκοτάδι, πάβει να υφίσταται το σκοτάδι. Το κακό πάβει να υφίσταται στην παρουσία της ομορφιάς του καλού. Άρα, αν ασχολούμαστε μόνο πότε θα εξαφανιστεί όλο το σκοτάδι από την δική μας προσωπική ζωή και από την γύρω μας σχέσεις, κινδυνεύουμε να σπαταλάμε πάρα πολύ ενέργεια σε ένα τέτοιο αγώνα που αν αρχίζουμε και ασχολούμαστε με αυτό, θα το ανακαλύπτουμε παντού. Όποιος ασχολείται με τη μαυρίλα του εαυτού του ή των άλλων και σαν μόνο με αυτό να ασχολείται, τότε ξαφνικά το κακό αρχίζει να του δίνει υπόσταση. Αρχίζει να πιάνει μεγαλύτερο χώρο στη ζωή του. Το κακό κινδυνεύει να είναι πρώτο. Αν δούμε ότι έχουμε να βλέπουμε ότι η άσκησή μας, η πνευματική μας άσκηση δεν είναι να αποφεύγουμε το κακό, αλλά να καλλιεργούμε τη σχέση μας προς τον Θεό, προς την άλλον συνάνθρωπο, προς τον ίδιο μου εαυτό, άρα να παίρνει υπόσταση κι άλλη η ομορφιά. Άρα, δέστε το αυτό στα μικρά παιδιά. Αν θα βγαίνεις να τα μαλώνεις διαρκώς, τι θα γίνει? Θα είσαι διαρκώς να τα κυνηγάς. Θα είσαι διαρκώς από πίσω τους να τα κυνηγάς και θα παίρνει υπόσταση ότι δεν είναι καλό παιδί. Εάν ασχολείσαι με παιδί που σε προβληματίζει μες στην τάξη, διαρκώς, έχεις χάσει όλα τα άλλα παιδιά και ξαφνικά σου κάνει μαύρη τη ζωή αυτό το παιδί. Άρα λες να φύγει αυτό το κακό από τη ζωή μου για να μπορώ να ζήσω. Στην δική μας δουλειά βλέπουμε ότι πολλές φορές χαλάνε μια σχέση, χαλάνε την άλλη και καταγράφοντας τον άλλον σαν προβληματικό. Και μετά η επόμενη σχέση τους δεν είναι καλύτερη αναγκαστικά. Πάλι κάτι βρίσκουν. Άρα, αν αρχίσουμε να μπορούμε να λειτουργούμε διαφορετικά, τότε ο Σεραφείμ του Σαρόφ πώς ονομάζει τους άλλους, πώς τους ονόμασε? Αγάπη μου, χαρά μου. Τι ήταν αυτό? Ή είχε πάθει Αλτσχάιμερ στο τέλος της ζωής του και δεν καταλάβαινε το τι κακό μπορεί να είχαν όλοι οι άνθρωποι, ή τους έβγαζε τα καλά στοιχεία. Η δική του στάση, ο δικός του καλλιεργημένος εαυτός, επέτρεπε να βλέπει τους άλλους
σαν χαρά. Αυτή η στάση είναι που έχουμε να τη δούμε, ότι σκεφτείτε ότι πολλές φορές οι άνθρωποι, αυτό το επαναλαμβάνουν πολλές φορές, αλλά έτσι είναι, έρχονται για να γκρινιάζουν. Και σε εμάς στο δικό μας γραφείο, στη δουλειά μας, οι άνθρωποι πολλές φορές γκρινιάζουν. Γκρινιάζουν αν δεν έχουν σχέση για τη μοναξιά τους. Αλλά όταν έχουν σχέση, γκρινιάζουν για τον σύντροφό τους. Όταν δεν έχουν δουλειά, γκρινιάζουν για την ανεργία. Αλλά όταν έχουν δουλειά, γκρινιάζουν για την εργασία τους. Όταν δεν έχουν παιδιά, γκρινιάζουν για το ότι δεν έχουν παιδιά. Αλλά μετά γκρινιάζουν για τα παιδιά τους. Τα παιδιά γκρινιάζουν για τους γονείς, οι γονείς για τα παιδιά, οι νύφες για τις πεθερές, οι πεθερές για τις νύφες και οι νύφες όταν γίνονται πεθερές ξαναγκρινιάζουν για τις νύφες τους. Δηλαδή, αν μπούμε σε τέτοια κατάσταση, θα βρίσκουμε όλο τα αρνητικά των άλλων, που είναι πραγματικά, έχουν αρνητικά, αλλά θα βρίσκουμε άλλοτε σε αυτά για να στεναχωριόμαστε. Υπάρχει ο εγωισμός, η κακία, αυτά τα στοιχεία. Υπάρχουν. Υπάρχουν σε εμάς τους ίδιους. Η αγάπη είναι εντολή ή είναι δικαίωμα? Ανάγκη. Μία. Αν αγαπήσω τον άλλον, τι σημαίνει? Ότι θα εμπλουτιστώ από αυτό. Αν είμαι εγωιστής, το νιώθουμε σαν να είναι κανείς όταν είναι εγωιστής, ότι είναι κακός. Είναι βλάκας. Συγγνώμη που σας το λέω, αλλά αυτή είναι η διάγνωση για τον εγωιστή. Τι σημαίνει? Ότι είναι κλεισμένος στον εαυτό του. Ότι θεωρεί ότι δεν έχει να κερδίσει από τους άλλους τίποτα, παρά μόνο ότι αυτός είναι πιο σημαντικός και οι άλλοι δεν μετράνε. Άρα είναι αυτός που δεν μπορεί να κερδίσει από τους άλλους. Άρα όταν γινόμαστε εγωιστές, τότε γινόμαστε κλειστοί ως προς τους άλλους. Και άρα χάνουμε. Όσον αφορά τους εγωιστές που είπατε, μήπως και αυτοί από άγνοια είναι, διότι είναι φοβισμένοι, γιατί κάποιοι τους έχουν φοβήσει και θέλουν να ανοιχτούν στον κόσμο, αλλά κάποιος τους κρατάει, γιατί είναι φοβισμένοι. Υπέροχο. Υπέροχο. Είναι ανασφαλής. Ανασφαλής στο να σκεφτούν. Όταν φοβάται ότι αν θα πλησιάσει, θα χάσει την εικόνα του, θα φανεί ότι δεν είναι η εικόνα του, τότε πραγματικά αυτός που είναι εγωιστής, που θεωρεί ότι τα ξέρει όλα και είναι σημαντικός για ένα στοιχείο του, που βγαίνει δηλαδή και παρουσιάζεται με την εικόνα του και κυκλοφορεί, όχι με τον εαυτό του, τότε δεν μπορεί να σχετιστεί ουσιαστικά, γιατί φοβάται ότι η εικόνα του θα διαλυθεί όταν θα σχετιστεί σε μια κοντινότητα με τους άλλους. Άρα πραγματικά είναι μια αμυντική στάση, η οποία όμως, όπως όλες αυτές οι αμυντικές στάσεις, είναι ότι κλείνεσαι για να προστατευτείς, αλλά τελικά φυλακίζεσαι στον ίδιο σου αυτό. Όπως υπάρχουν παιδιά που προσπαθούν το άλλο, δηλαδή το βλέπουμε και στην πρώτη που είναι τα άλλα παιδιά, γιατί δεν είναι εκπαιδευτικές. Και υπάρχουν παιδιά τα οποία απλώς έχουν νομίζοντας ότι είναι μικροί επίπτωση. Έτσι τους έχουν εξηγονίσει, να τους ανήκει ο κόσμος και οι άλλοι είναι εδώ για να τους εκπαιδευτούν και τους εξυπηρετούν. Οπότε πολλές φορές παγιδεύονται αυτή την εικόνα και δεν έχουν θέμα ασφάλειας, δηλαδή δυστυχώς δεν είναι θέμα ασφάλειας. Και επίσης σε σχέση με αυτό, γιατί έχω αντιλούσει μεγάλα πράγματα για ανθρώπους που είναι ενήλικες και άρα μπορούν να εξελιχθούν με τα πράγματα, θα ήθελα λίγο την άποψη είναι σχετικά με την κοινωνία που στην ιστορία έχει κοινωνία. Μάλλον τώρα το αντιλαμβάνουμε ότι πάντα έχουν στοιχεία, απλώς τώρα το ονοματίζουμε και το αφούμε να το μοιάζει. Γιατί κατά πόσο θα πρέπει να προστατεύσουμε το παιδί στο θύμα, δηλαδή δεν είναι έτοιμο να δεχτεί αυτό που λέει πρόκληση στο διαχειρίσιμο του, δηλαδή σίγουρα χρειάζεται μια βοήθεια και μια προστασία από το δεν ξέρω αν ακούστηκε. Ακουγόταν. Μίλησε για τα παιδιά που μπορεί να είναι εγωιστές, καθώς στο σχολείο είναι μικροί, νιώθουν ότι είναι οι σημαντικοί πρίγκιπες στη ζωή τους που τους έχει βάλει η οικογένειά τους και άρα είναι εγωιστές. Και δεύτερο, τι γίνεται με αυτές τις καταστάσεις και πόσο προστατεύουμε
τα παιδιά σε επίπεδο bullying στο σχολείο, τα θύματα του σπίτι. Και άρα υπάρχει επιθετικότητα. Αυτό που έχουμε να δούμε είναι ότι τα παιδιά δεν είναι λευκές κόλλες, υπέροχα αγγελουδάκια που κάποια στιγμή αργότερα γίνονται διάβολοι, αλλά είναι ανθρωπάκια, άνθρωποι υποδιαμόρφωση. Δικαιούνται να είναι πιο εγωιστές, γιατί τα παιδιά στο ξεκίνημα της ζωής τους, επειδή είναι ανεπαρκή για να τα βγάλουν πέρα μόνοι τους, θέλουν τη χαρισμένη αγάπη. Όταν ξεκινάμε σαν παιδιά στις οικογένειές μας, ζητάμε την χαρισμένη αγάπη, δηλαδή που μας χαρίζεται η αγάπη, χωρίς εμείς να κάνουμε κάτι για αυτή. Επομένως, αλλά δεν είναι κάτι κακό. Εάν θα τα δούμε σαν εγωιστές, σαν χαλασμένους ενήλικες, τότε τους κοιτάζουμε λάθος. Δεν είναι ούτε εγωιστές, ούτε κακοί, ούτε βίαιοι, είναι παιδιά, άνθρωποι υποδιαμόρφωση. Άρα, πώς αυτή είναι η δουλειά του παιδαγωγού, πώς θα εμπνεύσει αυτά τα παιδιά, όχι να χάσουν το πάθος τους, αλλά πώς το πάθος τους να πάει για το καλό. Δηλαδή, ναι, αλλά θέλω να σας το πω αυτό. Αν πάμε να βγάλουμε την ζωντάνια, τη δύναμη των ανθρώπων για να μην έχουν πάθος, τότε δεν τους κάνουμε καλούς ανθρώπους. Οι άνθρωποι που δεν έχουν πάθος δεν είναι καλοί. Η αδύναμη δεν είναι καλή. Ωραίο και καλός είναι αυτός που έχει πάθος και το χρησιμοποιεί για καλό. Ο Απόστολος Πέτρος ήταν καλό παιδί. Θυμόσαστε τι έκανε με το μαχαίρι του και το αυτί του δούλου? Το θυμόσαστε? Έτσι τσακ, άνετα το καθάρισε. Εσείς όλοι μπορείτε να το κάνετε. Ένα αυτάκι το έχουμε. Πρέπει να έχουμε και σουλιά. Οπλοφορείτε. Αυτό που θέλουμε να δούμε λοιπόν είναι ότι ο Απόστολος Πέτρος, που ήταν άνθρωπος παθιασμένος και ζωντανός, με τον ίδιο τρόπο χρησιμοποίησε το πάθος του και την ζωντάνια και την δύναμη του, γιατί έτσι μπόρεσε πάνω του να στηριχθεί η Εκκλησία. Δεν θα άντυχε όλες τις κακουχίες, τα ναυάγια, τα μπουντρούνια, τα ρωμαϊκά της εποχής, αν δεν ήταν ένας στιβαρός άνθρωπος, ένας παθιασμένος. Δεν ήταν ένας αδύναμος, γι' αυτό καλός, ήταν ένας παθιασμένος. Ο Άγιος Γρηγόριος, ο θεολόγος, από τους λίγους θεολόγους που είχε η Εκκλησία, είχε μια ουλή ανάμεσα στα μάτια. Γιατί? Το ξέρετε? Μια μεγάλη ουλή ανάμεσα στα μάτια. Από πετροπόλεμο. Όταν ήταν παιδί, έπαιζε πετροπόλεμο. Και για να φάει την πέτρα εδώ, πάνε ότι έρχεται και πέτρα. Ο Άγιος Γρηγόριος ο θεολόγος. Ψάχτε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν δεχόταν ένα βλέμμα της μητέρας του, του πατέρα του ή της εκπαιδευτικού, που θα έλεγε ότι είναι ένα παιδί χαλασμένο, ότι κάνει bullying και έπρεπε να εξαφανιστεί, τότε δεν θα εξαφανιζόταν ο Άγιος Γρηγόριος ο θεολόγος. Η ζωντάνια με την οποία πάλευε ήταν που τον έβαλε να αντέξουν και σε κάτω από πολύ δεσμενείς συνθήκες. Έπρεπε να αντέξει στη ζωή του έναν άλλο πετροπόλεμο, άλλη μορφής, όταν πάλευε σε πολύ δύσκολες άλλες καταστάσεις. Εάν δούμε δηλαδή τους ανθρώπους και τα παιδιά σαν κακά που μας
που θα πρέπει να εξαφανίσουν αυτή την κατάσταση, μα αν θα ονομάσουμε θύμα, είναι υπέροχο αυτό που λέτε και γι' αυτό είστε εδώ και να επιμείνετε μέχρι να το βρούμε. Λέει πώς θα προστατεύσουμε το θύμα, να μην το δούμε σαν θύμα. Αν το δούμε σαν θύμα και αρχίσουμε και το φροντίζουμε σαν θύμα, δημιουργούμε συνθήκες για να νιώθει πάντοτε σαν θύμα και να ζητάει βοήθεια σαν θύμα. Κοιτάξτε, όταν μαλώνουν τα αδέρφια, να μαλώνουν τα αδέρφια ή όχι? Ναι, όχι. Ναι. Αν δεν μαλώσεις σαν παιδιά, μετά δεν θα νιώθεις σαν μεγάλοι. Άσχετα. Αν μαλώνουν τα παιδιά, πόσες φορές μαλώνουν την ημέρα? 26, 56 φορές, 82 φορές, 126 φορές. Εάν μαλώνουν 74 φορές, αυτό είναι τις ερωτήσεις που τους κάναμε στα αδέρφια, όταν είναι παραπονό οι γονείς, γιατί μαλώνουν τα παιδιά μεταξύ τους, κάτι πρέπει να δείτε. Εάν μαλώνουν 74 φορές την ημέρα, σημαίνει ότι τους κάνουν βρει πόσες φορές? 74 φορές τα έχουν βρει. Καταλαβαίνετε τι σημαντικό που είναι για τη ζωή τους. Εμείς όταν μαλώνουμε μια φορά, το κρατάμε μανιάτικα και δεν μιλάμε για πολύ καιρό. Αυτό είναι εγωισμός. Αλλά όταν πάμε να τα δούμε σαν ο ένας να είναι ο θήτης και άλλος το θύμα και δεν βλέπουμε ότι αυτοί μεταξύ τους έχουν τον τρόπο να τα βρουν, τότε τι κάνουμε? Επεμβαίνουμε και τα εμπλέκουμε. Ποιον φωνάζει όταν μαλώνουν δύο αδερφιά? Ποιανού το όνομα ακούγεται? Του μεγαλύτερου. Το μεγαλύτερο ακούγεται το όνομα. Άρα, εσύ που είσαι μεγάλος, πρέπει να δώσεις τόπο στην οργή. Άρα, το μικρό παιδί το κρατάμε μικρό για πάντα. Και αν είναι ο μεγάλος 10 και ο μικρός 6, και πούμε εσύ που είσαι μεγάλος και να δώσεις τόπο στην οργή, ο μικρός των 6 χρόνων, όταν θα γίνει 46 χρόνων, τι θα είναι? Μικρός πάλι. Επομένως, έχουμε να δούμε ότι αν γίνεται κακό από τον bullying του θήτη, γίνεται κακό και από τη δική μας παρέμβαση όταν βλέπουμε τους ανθρώπους σαν θύματα. Όταν μπαίνουμε να δούμε τους ανθρώπους σαν κακούς, αλλά το ίδιο σαν αδύναμο. Αντί να τους αναδείξουμε όχι τη δική τους την επιθετικότητα, αλλά εκείνο το βλέμμα το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσει τις καταστάσεις, εκεί που δεν θα παθαίνουν. Γιατί αυτό που έχουμε να τους προετοιμάσουμε για τη ζωή είναι να μην γίνονται θύματα. Δεν συμφέρει να γινόμαστε θύματα και επειδή είμαστε σε τέτοιο χώρο θρησκευτικό, θυμίζω ότι είναι άλλο η θυσία, άλλο η μαρτυρία και άλλο η αυτοκαταστροφή. Η γνήσια θυσία δεν έχει αυτοκαταστροφή. Στη πρώτη σύνοδο που είχε γίνει, από τα πρώτα στοιχεία που αποφασίστηκαν ήταν να πούν ότι κανείς δεν μπορούσε να πάει να πει ότι είναι χριστιανός για να εισπηδητικό μαρτύριο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θεωρούσαν ότι όποιος μαρτυρούσε θα ήταν Άγιος και μαρτύριος, που όντως έτσι ήταν, αλλά αυτό κάποιοι βιαζόντουσαν να γίνουν και αυτοκατηγορόντουσαν με τέτοιο τρόπο ώστε αυτό όμως καταγράφηκε σαν αυτοκαταστροφή, σαν αυτοκτονία και το απαγόρευσε η πρώτη σύνοδος. Ήταν μέσα στα πρώτα που αποφασίστηκαν ότι δεν μπορεί κανείς να αυτοκαταστρέφεται και να θεωρεί ότι αυτό είναι η γνήσια θυσία, η γνήσια μαρτυρία. Η μαρτυρία, η γνήσια, είναι πολύ πιο δύσκολη από το να γίνεις θύμα. Η γνήσια μαρτυρία είναι να αναδεικνύεις την ομορφιά του προσώπου σου κατά τέτοιο τρόπο που να μην εμποδίζει τον άλλον δίπλα σου, να μην ενοχοποιεί τον άλλον δίπλα σου, αλλά να τον τροφοδοτεί.
ισχυρότερος εκβιασμός από την ενοχοποίηση μέσω της υποτιθέμενης θυσίας δεν υπάρχει. Όταν λέμε εγώ θυσιάστηκα για σένα και εσύ τίποτα, αυτό έχει μέσα τέτοια ενοχοποίηση, τέτοιο κακό που δημιουργεί στη σχέση με τον άλλον, γιατί τον βάζει σε δύσκολη θέση. Και αυτό είναι κάτι που έχουμε να το αναρωτηθούμε. Είναι που η σχέση μας με τους άλλους θα τους ενοχοποιεί ή θα τους ομοφαίνει. Και αν εγώ διαρκώς γίνομαι θύμα στη ζωή μου, καθώς περνάνε τα χρόνια, αυτό τι σημαίνει? Ότι οι άλλοι θα πρέπει να με αντέχουν? Μπορεί κάποιος να βγάζει διαρκώς πίκρα στη ζωή του και να θέλει οι άλλοι να τον πλησιάζουν? Ή θα τους καταγγέλει σαν εγωιστές που δεν θα θέλει να είναι κοντά του την ίδια ώρα που αυτός θα έχει δικαίωμα να βγάζει όση πίκρα θέλει πάνω του? Ναι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, εστιάζοντας, ξεκινήσαμε πάνω στη δυσκολία. Αν η δυσκολία μας είναι μια πληροφορία για εμάς και κοιτάμε μέσα μας, είναι ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο, που σημαίνει ότι είναι πολύ συγκεκριμένη και συγκεκριμένο λόγο. Προκειμένου να προσεγγίσουμε τον άλλον, το σενάριο είναι ότι μπορούμε να κάνουμε μια διαφορετική προσέγγιση, να μην είναι αποτυχημένη όπως ήταν το πρώτο βίωμα, και αν ναι, ποια είναι τα βήματα που μπορούμε να προσεγγίσουμε τον άλλον πάνω στη δυσκολία τη δική μας που είναι επαναλαμβανόμενη επάγγεια, από τη στιγμή που δεν έχουμε την τελειότητα εκείνης της αγάπης. Γιατί θεωρώ, αν κάνω λάθος, δεν ξέρω, ότι αγαπάμε στον βαθμό που γνωρίζουμε. Άρα δεν μπορούμε να γνωρίσουμε, μας δυσκολεύει αυτή η δυσκολία. Ναι. Καταρχάς είναι όπως το λέμε. Αν μιλάμε ότι η παιδεία έρχεται μέσα από τις σχέσεις, δηλαδή η καλλιέργεια, η δική μας προσωπική, έρχεται μέσα από το σχεδίζεστε, αυτή η καλλιέργεια είναι κάτι που δεν σταματάει ποτέ αν πραγματικά τη ξεκινήσουμε. Δεν είναι κάτι που θα έχει ημερομηνία λήξης ή συγκεκριμένο στάδιο. Πάντοτε θα είμαστε ανεπαρκείς να αγαπήσουμε όσο δικαιούμαστε. Γιατί δικαιούμαστε να αγαπάμε, γιατί είναι προς το συμφέρον μας να αγαπάμε. Αλλά δυσκολευόμαστε. Έρχονται οι σχέσεις λοιπόν που μας δυσκολεύουν, γι' αυτό είναι σημαντικές οι σχέσεις με τους σημαντικούς άλλους γύρω μας, γιατί θα θέλαμε να αποσυρθούμε αφού μας δυσκολεύουν επανειλημμένα, αλλά υπάρχουν κάποιοι που δεν μπορούν να τους ξεφύγουν. Π.χ. τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας είναι αφορμή να συναντήσουμε τη δυσκολία που έχουμε εμείς στην δική μας προσωπική ζωή και που για χάρη τους θα κερδίσουμε κι εμείς. Δηλαδή, η δυνατότητα το να θέλεις να μην κάνεις κακό στο παιδί σου, να μην γίνεις εμπόδιο στη δική του ζωή, σε κάνει να αναθεωρείς διαρκώς τη στάση σου. Και εκείνα ή οι σύντροφοί μας, αν δεν το καταλαβαίνουμε εμείς, φροντίζουν να μας το δώσουν να το καταλάβουμε. Δεν μας φαίνονται γενικά σε τέτοιες περιπτώσεις, μας τη λένε. Αυτό είναι κάτι που ή θα κλειστούμε στον εαυτό μας ή αρχίζουμε να αναρωτιόμαστε. Για χάρη των παιδιών μας ξεπερνάμε τις δικές μας δυσκολίες και γι' αυτό αξίζει κανείς να έχει παιδιά. Αν δηλαδή δούμε ότι πραγματικά τι είναι αυτό που όχι το παιδί κερδίζει από το γονιό, αλλά τι κερδίζει ο γονιός από το παιδί, είναι ακριβώς αυτή η υπέρβαση που χάρη σε αυτό το παιδί κάνει εκείνος. Επομένως, αυτή η στάση του πώς θα την γίνει αρχίζει και παράγει την προσωπική σχέση. Αν θέλετε, αυτό ξεκινάει από το ξεκίνημα της ζωής των παιδιών. Δηλαδή, εξακολουθεί ο Θεός μας να μας στέλνει παιδιά σε νέους γονείς που είναι άσχετοι και δεν ξέρουν από το πώς να μεγαλώσουν τα παιδιά. Δεν τα στέλνει στους ηλικιωμένους ανθρώπους που ξέρουν από παιδιά, δεν τα στέλνει στις γιαγιάδες και στους παππούδες τα παιδιά, τα στέλνει σε νέους που δεν ξέρουν. Γιατί
Γιατί όταν δεν ξέρεις και έρχεται ένα παιδάκι, ένα βρέφος και δεν ξέρεις πώς να το πιάσεις και νιώθεις άβολα πώς θα το αγγίξεις αυτό το παιδί, εκείνη την ώρα που θα το αλλάξεις την μπάνα ή που θα δεις γιατί κλαίει, το κοιτάζεις με δέος. Εκείνη την ώρα που βλέπεις είναι σημαντικό και λες τι το κάνω αυτό εδώ. Αλλά το βλέμμα που του ρίχνεις στο τι θέλεις, ποιος είσαι, τι ζητάς, είναι εκείνη την ώρα ένα βλέμμα που το αγκαλιάζει. Έχει προσωπική σχέση. Είναι σημαντικό για σένα. Άρα σε κάνει εσένα εκείνη την ώρα που προσπαθείς να το συναντήσεις, να προσπαθείς να το καταλάβεις, να το κατανοήσεις που είπαμε. Άρα δεν μένεις στο τι λέει όχι, αλλά τι θέλεις, τι σου συμβαίνει, τι γίνεται. Και εκεί, σε αυτή τη συνάντηση που δηλώνεις την ανεπάρκειά σου, αρχίζει μια σχέση που κερδίζουν και οι δύο. Ένας επαγγελματίας που είναι σε ένα νοσοκομείο και που αλλάζει μια βρεφοκόμος που αλλάζει το παιδί, το κάνει σαν πακέτο. Το έχει τελειώσει, αλλά δεν έχει σχετιστεί μαζί του. Επειδή ξέρει, δεν έχει σχέση. Όταν μπαίνουμε να ξέρουμε, χάνουμε τη δυνατότητα της σχέσης, χάνουμε την ανασφάλειά μας. Η δυνατότητα να μπορώ να αρχίσω να καταλαβαίνω αυτό που είπατε, το θέμα των pattern και πώς το κάνω, είναι θα πρέπει να επιτρέψω στον εαυτό μου να νιώσει ανασφάλεια. Για να μπορέσω μετά να δω τι κάνω αυτό. Αν έχω την ασφάλεια εκείνη, ότι οι άλλοι φταίνε, θα το επιβεβαιώνω διαρκώς ότι οι άλλοι φταίνε. Θέλω λίγο να ρωτήσω πώς ορίζουμε τη σχέση. Εγώ όπως το καταλαβαίνω ορίζεται, όπως το καταλαβαίνω εγώ, στη σχέση χρειάζονται τουλάχιστον δύο, έτσι, χρειάζεται να προσπαθούν δύο. Οπότε, από τη μια, πάω σε επίπεδο έξω από την οικογένεια, όπως είπατε πριν και το σχολείο, που με δυσκολεύει ένας μαθητής και θέλω εγώ να σταματήσει να με δυσκολεύει. Οπότε δουλεύω εγώ τον εαυτό μου, προσπαθώντας να βρω τι είναι αυτό και εν τέλει φτάνω σε ένα καλύτερο σημείο. Σημαίνει ότι έχω αποκτήσει σχέση με αυτό που με πει ή απλά το βλέπω σαν αφορμή για δική μου αυτοβελτίωση του χαρακτήρα και όσο με δυσκολεύει. Και από την άλλη, στην οικογένεια που πιστεύουμε ότι όλοι και από τις δύο πλευρές θέλουμε να είναι σε σχέση μεταξύ τους. Αν εγώ διαρκώς προσπαθώ χωρίς ο άλλος να κάνει κάποιο βήμα, και εγώ είμαι ένας άλλος άνθρωπος με συγκεκριμένες ανάγκες, λιγότερα κτλ. Το να προσπαθώ μόνο εγώ, πάλι νομίζω ότι δεν συναντιόμαστε, απλά δουλεύω εγώ τον εαυτό μου, δεν τον συναντάω με τον άλλον, γιατί κι άλλος δεν έχει προσπαθήσει να με συναντήσει. Αυτό μετά δεν μπορεί να λειτουργήσει, όπως είπατε, ειδικά στο χριστιανικό κόσμο και στην ενοχοποίηση και πνευματικά δημοφιλή. Αυτό κάπως. Ναι, λοιπόν, για να υπάρξει μια καλή σχέση, χρειάζεται ο καθένας μας να δει τι κάνει ο ίδιος με τον εαυτό του για να σχετιστεί. Γιατί για να σχετιστεί ουσιαστικά πρέπει ο ίδιος να θέλει να πει να συναντήσει τον άλλον. Όχι είναι υποχρεωμένος, θέλει. Στην περίπτωση με το παιδί που με δυσκολεύει μέσα στην τάξη, για να μπορέσω να σχετιστώ μαζί του, ναι, έχω να καταλάβω τι γίνεται με μένα για να μπορέσω να πω με διαφορετικό τρόπο. Εάν μπορέσω να βρω τον διαφορετικό τρόπο να τον συναντήσω, τότε έχει επιτευχθεί σχέση και τότε έχω κερδίσει και εγώ. Είναι ξεκάθαρο σε αυτό, όχι? Άρα, για να γίνει αυτή η σχέση με το παιδί που με δυσκολεύει στο σχολείο, σημαίνει ότι εγώ έχω υπερβεί την ατομικότητά μου μέχρι τότε. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο άτομο και στο πρόσωπο, που το πρόσωπο είναι πάντοτε σε σχέση με τον άλλον,
και το άτομο ζητάει τα ατομικά του δικαιώματα, στο τι θέλει και τι δικαιούται, αλλά ως προς τους άλλους, ενώ το πρόσωπο κοιτάζει την προσωπική του ανάπτυξη, που σημαίνει ζητάει τα δικαιώματα της ύπαρξής του από τον ίδιο τον εαυτό του στην δική του προσωπική ανάπτυξη και καλλιέργεια. Χρειάστηκε να κουνήσουμε 4 φορές το κεφάλι μας. Μπήκε κάποιος ανάμεσά μας. Ένα παιδί που μας δυσκολεύει. Κι άλλο παιδί. Αλλά επειδή θέλαμε να βρεθούμε, ψάχναμε να βρούμε τον τρόπο έτσι να επικοινωνήσουμε. Άρα δεν ήταν να κολλήσουμε πάνω σε αυτό που μας δυσκόλευε, αλλά να συνεχίσουμε να επιμένουμε ότι θέλουμε να συναντιόμαστε. Και οι δύο. Αλλά πριν αποφασίσω εγώ να κουνάω το κεφάλι μου, είδα το δικό σου πρόσωπο να κουνιέται. Δεν είπατε, αφού δεν κουνιέσαι εσύ, εγώ θα το κάνω, γιατί να το κάνω εγώ. Αφού είχατε την επιθυμία να κρατήσετε τη σχέση, για όποιον δεν καταλαβαίνει, μπήκα στη μέση ανάμεσά μας δύο παιδάκια με την ώρα. Και χρειαζόταν να κουνάμε το κεφάλι μας για να βρεθούμε. Χαρά Θεού τα παιδιά. Λοιπόν, αυτό που έγινε είναι το ακριβώς αντίθετο από αυτό που συμβαίνει μέσα στην καθημερινότητα. Βάζουμε γιατί να αλλάζω εγώ, γιατί να προσπαθώ εγώ, αλλά το βάζουμε σε ένα επίπεδο λες και ριχνόμαστε. Αν μιλάμε σήμερα το θέμα μας, είναι ότι όποιος αλλάζει δεν το κάνει για τη χάρη του άλλου, αλλά το κάνει για το δικό του προχώρημα. Άρα δεν είναι κάτι που πρέπει να αλλάξεις, πρέπει εσύ να προσπαθείς και να αναρωτιέσαι γιατί δεν προσπαθεί ο άλλος και να νιώσεις βήμα, αλλά πώς εσύ κάνεις τα βήματα για να προχωράς, και άρα οι προσπάθειες είναι στο δικό σου ενεργητικό. Είναι για σένα το κάνεις, δεν το κάνεις για κάποιον άλλον. Άρα ο στόχος είναι η συνάντηση με τον άλλον ή η βελτίωση δικιά μου, δηλαδή είναι να το βελτίωση δικιά μας με τους σκοπούς που γίνονται όλα για να επηρεάσει τον άλλον ή για να πλησιάσει τον άλλον. Αν είναι στόχος το προχώρημά μας ή η σχέση με τον άλλον, το προχώρημά μας. Μπορεί να μοιάζει πάλι εγωιστικό, αλλά θα σας το πω. Ο στόχος είναι να προχωρούμε και αν προχωρούμε καλά, είναι ευλογία και για τους άλλους. Και αν σχετιζόμαστε με τους άλλους. Και όταν σχετιζόμαστε με τους άλλους, προχωράμε και εμείς. Είναι το ψάρι διπλής κατεύθυνσης. Αμοιβαιότητα που σημαίνει όμως ότι δεν περιμένω από τον άλλον να αρχίσει να προσπαθεί. Στα ζευγάρια είναι ένα διαρκές παιχνίδι, όπως τα μικρά παιδιά που μαλώνουν και λένε ποιος άρχισε πρώτος. Έτσι, το ξέρετε αυτό. Ποιος άρχισε πρώτος. Ποιος άρχισε πρώτος. Ο άλλος. Έτσι, πάντοτε ο άλλος άρχισε πρώτος στο παιχνίδι. Το ίδιο πράγμα και τα ζευγάρια μαλώνουν πολλές φορές. Ποιος πρώτος, ποιος προσπαθεί πιο πολύ, ποιος πρώτος θα πρέπει να υποχωρήσει. Που η απάντηση ποια είναι, ο άλλος. Αλλά αν πούμε με αυτόν τον τρόπο, δεν μας συμφέρει για τη δική μας ζωή. Δεν υποχωρούμε, προχωράμε, υπερβαίνουμε. Άρα σε αυτή την περίπτωση λοιπόν που είπαμε, κατανοείς το τι είναι αυτό που συμβαίνει στο παιδί και άρα το αξιοποιείς. Άρα το αναδεικνύεις, αλλά κερδίζεις και εσύ. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε και στη συνέχεια της ζωής μας να ξέρουμε ότι το παιχνίδι της ζωής είναι συναρπαστικό, εάν μπεις να το δεις έτσι. Άρα, αν δεις διαφορετικά, οι άλλοι είναι το γνωστό η κόλασή μου, με δυσκολεύουν, η ύπαρξή τους με δυσκολεύει, ή το διαφορετικό που εμείς λέμε, όχι χριστιανικό μου τη μορφή, σφάξε μαγά μου να γιάσω,
όχι καλά και δεν πρέπει να σ' αγαπάω, αλλά είσαι η ευλογία μου αφού μου δείχνεις τη δική μου ανυπάρκεια και έχω πολύ να προχωρήσω. Και έχω κι άλλο να προχωρήσω στη ζωή μου. Όχι θυματοποιημένα, όχι σαν κάτι που πρέπει να κάνω, αλλά σαν κάτι που με συμφέρει να κάνω. Αυτό εξάλλου, αν θέλετε, είναι και το συμφέρον των μακρόχρονων σχέσεων. Η μακρόχρονη σχέση, ένας γάμος που κρατάει χρόνια, δεν είναι υποχρέωση. Δεν είναι κάτι που πρέπει να κάνω. Εάν δούμε πώς μιλάνε οι γονείς στα νέα παιδιά, είναι πολλές φορές τους λένε, κοιτάζουν το ότι κάναν πολλές σχέσεις και τους το λένε σαν ότι ευχαριστούνται, αλλά είναι μια κακή ευχαρίστηση που πρέπει να τη σταματήσουν και να πούνε στο καθήκον του γάμου. Άρα, με έναν τέτοιο τρόπο είναι μια διαστρέβλωση ακριβώς της έννοιας της σχέσης. Μια σχέση που πηγαίνει και κρατάει όσο δεν με δυσκολεύει ο άλλος, είναι μια κατανοητική σχέση του άλλου, τον είσαι για να περάσουμε καλά, αλλά όταν κάτι συμβεί και δεν περνάμε καλά, σε αφήνω, αλλά όταν σε αφήνω, τότε δεν χάνω τη δική μου συνέχεια, χάνω τη δική μου δυνατότητα να προχωρήσω. Άρα και ο επόμενος, πάλι που θα περνάω καλά, έχει ημερομηνία λήξης, γιατί κάποια στιγμή θα με δυσκολεύσει. Και τότε πάλι από την αρχή. Αλλά τότε χάνω κομμάτια του εαυτού μου. Και αυτό δεν με συμφέρει. Με συμφέρει, αν μπορώ να έχω μια σχέση μακρόχρονη, είναι εντελώς για το συμφέρον μου, γιατί σημαίνει ότι μπορώ να σχετίζομαι πιο καλά. Μπορώ να κερδίσω τον εαυτό μου και να πηγαίνω πιο πέρα. Σημαίνει ότι μπορώ να βρω τρόπο να συναλλάσσομαι με τον άλλον κατά τέτοιο τρόπο που είναι καλό. Ακόμα και, θα τολμήσω να στο πω, στο επίπεδο της σεξουαλικότητας, οι ευκαιριακές σχέσεις δεν είναι οι πιο ευχάριστες, ανεξάρτητα από το τι λέει ο κόσμος. Δεν μιλάω για τις πεταμένες σχέσεις που είναι μακρόχρονες αλλά δεν συναντήθηκαν ποτέ. Μιλάω για τις ζωντανές σχέσεις που ο ένας γνωρίζει τον άλλον. Αν θέλετε σε επίπεδο ποδοσφαίρου, με τη μουσική, καλύτερα. Λοιπόν, είτε με τη μουσική, είτε με τα πλήματα, όταν ο ένας ξέρει τον άλλον, αν είναι δύο που τραγουδάνε μαζί, δύο που παίζουν μαζί όργανο, ο ένας σιγά σιγά ξέρει τον άλλον, μπορεί να πατήσει πάνω στον άλλο και να πάει πιο πέρα. Ισχύει. Στο ποδόσφαιρο, αν οι παίκτες ξέρονται μεταξύ τους, βρίσκονται με κλειστά τα μάτια. Η χημεία. Ναι, αν όμως μπούμε οι καλύτεροι παίκτες και οι καλύτεροι οργανοπαίκτες, αν δεν γνωρίζονται μεταξύ τους, δεν ξέρουν πού να πατήσουν. Άρα αυτό που λένε είναι ότι δεν είναι κάτι που είναι ευχάριστες οι πολλαπλές σχέσεις, αλλά πρέπει να αντέξουμε τη μία. Αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι όταν ζεις σε βάθος χρόνου, κερδίζεις και προχωράς. Και αυτό που έχουμε να δούμε είναι επίσης ότι κάθε σχέση είναι καλή, φτάνει να μην είναι κλειστή. Γιατί αυτό θέλω να σας το σημειώσω πάρα πολύ. Είτε είμαστε μόνοι μας, είτε είμαστε σε μια συντροφική σχέση, είτε σε μια οικογενειακή σχέση, δεν μπορούμε να είμαστε κλειστοί. Αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να το κρατήσετε και να το σκεφτείτε. Σήμερα η εποχή μας δεν μπορεί να επιτρέψει κλειστά συστήματα. Είμαστε ανοιχτοί και δεν μπορούμε να προστατεύσουμε τα παιδιά μας και τους εαυτούς μας από το κακό. Δεν υπάρχει περίπτωση τα παιδιά να μην συναντήσουν τις ουσίες, τις χημικές ουσίες στον δρόμο τους. Θα τις συναντήσουν. Δεν μπορεί να μην συναντήσουν τον οποιοδήποτε αρνητικό άνθρωπο στον δρόμο τους. Θα τον συναντήσουν. Δεν μπορείς να μπεις και να προστατευτείς και να θέλεις να είσαι αγνός γιατί έχεις άγνοια του κακού. Είσαι περίεργος, όχι καλός. Η δυνατότητα να κλειστούμε ακόμα και σαν κοινότητα, ακόμα και
σαν ομάδα κοινωνική, ακόμα και σαν έθνος, μέσα στο δικό μας ύπαρξη, τότε θα μπαίνουμε να μηνόμαστε διαρκώς και άρα θα χάσουμε τη δυνατότητα της σχέσης με τους άλλους. Εσείς εδώ έχετε τον τουρισμό. Εάν μπούμε ο τουρισμός μόνο να σας χαλάει, να μας χαλάει έναντι χρημάτων, τότε πάμε λάθος. Αν μπαίνουμε αμυντικά μόνο ως προς αυτό, θα νιώθουμε ότι κάτι κακό γίνεται. Όμως σήμερα το πρωί στην μελέτη μου ήταν και μία Ιταλίδα, ήταν και μία Δανέζα, που ήταν ευλογία του Θεού αυτές οι δύο υπάρξεις. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν μπούμε να είμαστε ανοιχτοί, τότε αυτή η αλήθεια μας είναι καλή για τους άλλους. Καθώς ερχόμαστε σε σχέση με τις κοινωνίες, με διαφορετικούς πολιτισμούς, με διαφορετικά αξιακά συστήματα, τότε ή θα κλειστούμε και θα δηλαψιολογίζουμε διαρκώς θυμόμενοι το παρελθόν μας, το ένδοξο, που ήμασταν όλα καλά, γιατί ήμασταν όλα δοσμένα μέσα σε ένα ένδοξο παρελθόν, ή θα μπούμε διαφορετικά, να είμαστε ζωντανοί και όχι να επιμένουμε μόνο σε κάποια έτοιμα παρελθόντος, αλλά που θα παράγουμε νέους τρόπους για να μπορούμε να ζούμε ευχαριστιακά τη ζωή μας. Τα παιδιά μας, εμείς οι ίδιοι, τα παιδιά μας θα ζήσουν και θα ζουν στην ψηφιακή εποχή. Τα σύνορα με τη μορφή αυτή που το ξέραμε έχουν καταργηθεί. Οι κοινωνίες των πραγμάτων έχουν ανοίξει. Έχουν μπει ερωτήματα που αμφισβητούν τις αξίες μας. Αν μπαίνουμε απλώς αρνητικά, έχουμε χάσει το παιχνίδι. Όπως είναι η σχέση μας με τους άλλους ανθρώπους, που μπορούμε να τους δυσκολεύουμε, αλλά αν τους αξιοποιήσουμε, μπορούμε να πάμε μπροστά, τούτη στιγμή είναι μια συναρπαστική εποχή για όλους μας. Αν πούμε δηλαδή να επικαιροποιήσουμε, να μιλήσουμε σε σύγχρονη γλώσσα τις αξίες που είναι αξίες όχι γιατί αφορούν το παρελθόν, αλλά γιατί είναι πολύτιμα κλειδιά για την ζωή μας σήμερα. Άρα, αν μπούμε κλειστά, θα είμαστε πάντοτε το παρελθόν και θα ταυτιστούμε με ένα παρελθόν που ήταν όμορφο έτσι, αλλά ρομαντικό, αλλά ήταν παρελθόν. Οι δικές μας αξίες μετράνε αν μπορούν να είναι πανανθρώπινες. Εάν δηλαδή μπορούμε να είμαστε ζωντανοί, έτσι που όχι απλώς να μνημονεύουμε κάποιες αξίες παρελθόντος, αλλά να είμαστε ελκυστικοί και να δημιουργούμε προτάσεις ζωής και για τους νέους ανθρώπους μέσα στις δεδομένες συνθήκες, εκεί που είναι πολύ δυσκολεμένες, αλλά που μπορούμε να προτείνουμε προτάσεις ζωής, προτάσεις ομορφιάς. Νομίζω θα κλείσω. Κύριος Κουσουνής, ναι.